ξεχάσει πόδι καθόλου. Κάνα χέρια σου, είναι χέρια. Έτσι, αυτό. Πόδι. Μπράβο, αυτό. Πολλά μπροστά, πολλά. Πόδι μαζί, μπράβο. Κάνε μια επίθεση να βγουν. Μπράβο, αυτό, πόδι, μπράβο. Δεν κοιτάς κανέναν εκεί μπροστά σου. Μπράβο. Και το πόδι στο τέλος, και το πόδι, μη σταματάς. Μπράβο. Και το πόδι. Πάμε ράδι. Πάμε Άλεξ. Πόδι σου Άλεξ όταν είναι κοντά, εκεί το πόδι σου όταν είναι Δώσε, κοντά. πόδι. Μπράβο. Έλα εδώ. Σήκω. Μια χαρά. Τα χέρια σου πάνε. Και λίγο πιο δυνατά, όχι στον αέρα. Ξέρεις τι δεν έχω κάνει, δεν έχεις κάνει καθόλου. Δεν έχεις κάνει την αυτή μπροστά. Κάνε λίγο αυτή την κούτσικα μπροστά, με το χέρι σου μαζί. Αριστερό χέρι και αυτό. Σπάς το χέρι. Αριστερό χέρι και αυτό. Μια χαρά τα πας, μπράβο, ωραίος. Αυτό το γύρο το πήρε. Είναι δικό σου, είναι γύρω δικό σου. Έχεις κανένα. Ανάσα πόσο σου. Θέλεις... Ανάσα πόσο σου. Απ' την ίδια. Πάμε ρε. Ξανά. Ωραία, Αλεξάνδρα, θα το πήρε. Μέσα Σαουδί. Πάμε, χέρι πόδι. Τέλειωνε σε πόδι, Άλεξ, πάμε. Τέλειωσε σε πόδι, παίρνω και το πόδι. Παίρνω και το πόδι, Άλεξ. Μπράβο αυτό, πόδι μαζί. Μπράβο αυτό. Ωραίο λόγο, μπράβο, συνέχισε, Ξανά. Ανέβασε, τελειώνει, ανέβασε. Ανέβα. Έλα, άμυνα. Μπράβο αυτό. Έλα, τελειώνει. Πόδι Αλίεξες. Μπράβο. Ένα-δύο, μπράβο, πόδι. Πάμε το λόγο. Είσαι πολύ καλή. Έπαιξες πολύ καλά. Ωραία. Άλεξ, είναι εντάξει. Ναι. Πήγε να κερδίσει ο Λάσκαλος εκεί πέρα. Μπράβο, Λέξη. Κοίτα αυτός ο παλιός. Εντάξει, ωραία, μια χαρά, έτρεξε ωραία.